πρώτη μέρα ο Θεός έφτιαξε τα ξαδέλφια ζήσεις. Την δεύτερη μέρα ήδη τους σπάσαν τα παπάρια. Γι' αυτό ο Θεός την τρίτη μέρα έφτιαξε την πύρα. Στην τέταρτη και πέμπτη και έκτη μέρα πέφτουσαν όλοι μαζί τόσο πολύ, που στην έβδομη μέρα ο Θεός τους χάρισε μια εκπομπή. The Cheesy Show. Γεια σου Άγη. Τι γίνεται, καλά? Καλά είσαι? Όλα καλά, έτσι. Πώς πάει? Πάνε όλα καλά εδώ πέρα. Έχω φτάσει στην Νικήτη. Είμαι εδώ με την κοπέλα μου. Εσύ που βρίσκεσαι? Καιρό είχα να σε δω, η αλήθεια είναι. Όπως ξέρεις, στο Βερολίνο. Με άφησες εδώ πέρα, βρίσκομαι. Στο Βερολίνο, να σε κάλεσα στο Βερολίνο, σε έφτιαξα και έφυγα. Ναι, τέτοιος μαλάκας είσαι. Τέτοιος μαλάκας είμαι, ναι. Μα πού πας? Βασικά με κάλεσες για να έρθω να βρω εσένα και ξαφνικά εκεί που σε βρήκα, να πούμε, δεν καμιάσαι, κάτσε εδώ μόνος, εγώ πάω για ύπνο. Κοίτα, 2 χρόνια εκεί ήμουνα, εσύ γνώρισες παιδιά, εμένα με είδες μία το μήνα. Με ήθελες. Πάμε job center, κάνουμε εκείνο, κάνουμε εκείνο. Μονάκι, job center μια φορά πήγαμε. Ναι, μια φορά. Παλιό αλήτη βοηθέ. Μια φορά πηγαίναμε και έγιναν όλα. 15 φορές έχεις πάει με τους άχρηστους και δεν έγινε τίποτα. Όμως, αυτή είναι άλλη ιστορία. Μια φορά πήγαμε και κόντεψες να με κάψεις, να πούμε. Τέλος πάντων, δεν θυμάμαι κιόλας τώρα να σε κράξω, αλλά δεν πειράζει. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ και μπήκαμε νομίζω πολύ easy ήδη μέσα στο θέμα. Επειδή πολύ easy. Πρέπει να χαιρετάμε λίγο τους ακροατές. Έτσι το λέμε. Ξέρω εγώ. Ναι, πρώτη εκπομπή είναι, δεν έχουμε ακροατές τώρα, οπότε τι να τους χαιρετήσεις. Πάμε παρακάτω. Στη δεύτερη, ρε παιδί μου, ποιος μας ακούει? Τώρα όμως για τους ακροατές στο μέλλον, δηλαδή θα τους πούμε ένα μεγάλο γεια. Μεγάλο γεια. Ένα γεια στους ακροατές στο μέλλον, λοιπόν, ναι. Γιατί στο παρόν δεν έχουμε. Ναι. Αυτούς που, επειδή εγώ είμαι λίγο του hip hop και τέτοια, θα τους δώσουμε και ένα yo. Ένα yo. Ναι, που είναι, πιστεύω, πολύ σημαντικό. Αυτή η εκπομπή, Άγη, τι είναι? Δεν ξέρω ακόμα. Βασικά είναι πολύ χύμα η εκπομπή, φαντάζομαι. Έτσι την έχω στο μυαλό μου, δεν ξέρω. Κουβεντούλα είναι, να μιλήσουμε εδώ τα ξαδερφάκια, να πούμε ό,τι πρόβλημα έχουμε, ξέρω εγώ. Χύμα δηλαδή έχουμε κανένα θέμα, έτσι, κάθε εκπομπή που θα μιλήσουμε, ή λέμε απλά μαλακίες για τον άλλον? Δηλαδή, εγώ θα πω τώρα την ιστορία που είσαι εγχείρηση στο πουλί σου, ή δεν θα το πω? Δεν θα το πεις αυτό, γιατί δεν κάνει να το πούμε αυτό, αλλά μπορείς να λες οτιδήποτε θες. Πώς θα πίναμε ουισκάκι μαζί, ναι, όμως... θα λέγαμε τις μαλακίες μας, αυτό είναι και η εκπομπή μας. Ναι, όμως δεν θα έχει ενδιαφέρον να μάθει ο κόσμος, ξέρω εγώ, τι σου είπε ο γιατρός, να μην βλέπεις τσόντες, να μην σου σηκώνει η πουτσα, ή λες ότι είναι πολύ... Τώρα σε ρωτάω, αφού είναι η πρώτη εκπομπή, να ξέρω για τις επόμενες, να μην σε φέρνω σε δύσκολη θέση. Ναι, καταλαβαίνω τι λες. Νομίζω ότι είναι μέσα στο κόλπο και αυτό. Απλά υποπτεύομαι ότι πάνω από όλη αυτή τη συζήτηση εδώ πέρα θα παίζει πάρα πολύ δυνατά μουσική. Θα βάλουμε ένα κομμάτι τώρα του Αλέξη, που λέγεται και DJ Ixla, που είναι ο DJ και φτιάχνει μπιτάκια 13 χρόνια, hip hop ειδικά, και είναι από το συγκρότημα του Ένσα Πανικό, που έχουν και ένα υπέροχο ράπερ που θα σας παίξουμε και άλλες μουσικές. Είναι βέβαια γερμανικά, είναι λίγο... ναι, τέλος πάντων, και το παίζουμε τώρα.
τέλος πάντων, το point κατά τη δικιά μου λογική είναι απλά να πούμε εδώ τις μαλακίες μας σαν να πίνουμε τις μπύρες μας με τον ξάδερφό μου. Όπως και το κάνουμε βέβαια, γιατί το αλκοόλ είναι απαραίτητο συστατικό για μια τέτοιου είδους εκπομπή. Και όποιος έχει, πώς το λένε, καλό χρόνο να ακούει αυτές τις μαλακίες που λέμε, θα περάσει καλά μαζί μας, φυσικά ακούγοντας και τις μουσικές, όπως είπαμε, από φίλους και γνωστούς, οι οποίες θα είναι διαφορετικών ειδών, αλλά πάντα ενδιαφέρουσες και σίγουρα δεν θα μπορούν να μας τις κόψουν σε ξένες χώρες όπως η Αμερική, η Γερμανία κτλ, όπου θα είναι και όλοι οι ακροατές μας. Ναι. Και άμα το βλέπεις έτσι, ότι εσύ Άγη τώρα ήσουν όλα τα χρόνια σου στη Θεσσαλονίκη, εγώ ήμουν στη Γερμανία, τα τελευταία 10 ήμουν στο Βερολίνο. Κάποια στιγμή, πώς να το πούμε, με την κρίση άλλαξαν τα πράγματα. Στην Γερμανία πήγαν καλύτερα, στην Ελλάδα πήγαν χειρότερα, και λέγαμε ότι να έρθω εγώ στην Ελλάδα ή να έρθεις εσύ στη Γερμανία, και είπαμε ότι ίσως καλύτερα να έρθεις εσύ στη Γερμανία. Και ήρθες. Πρέπει να πω τώρα σε αυτό το σημείο για ένα βίντεο το οποίο υπάρχει, δεν μπορώ να το βρω τελευταία, αλλά υπάρχει με βεβαιότητα. Υπήρχε μια στιγμή που πάλι πίναμε μπύρες με τον ξάδερφό μου, πάντα είναι απαραίτητο συστατικό αυτό, και κατά την οποία μου είχε ζητήσει το χέρι μου. Βασικά μου είχε Είχα πολύ χοντρά αρχίδια και τα χέρια μου ήταν σπασμένα και του ζήτησα το χέρι του και του έλεγα αυτό δεν το κάνω συνήθως, όμως Άγη τώρα θα μου κάνεις μια χάρη. Και για αυτή τη χάρη μου είχε προτείνει να τον παντρευτώ για να του κρατάω τα αρχίδια. Και ναι, θα ήταν μια εφικτή ιδέα. Το πρόβλημα τότε βασικά ήταν ότι αν θα τον είχα παντρευτεί θα μπορούσε να είχα γίνει Γερμανός πολύ γρήγορα και άρα να έχουν λυθεί τα προβλήματά μου. Το πρόβλημα όμως ήταν ότι η μητέρα μου δεν συμφωνούσε με αυτό. Της το είχα πει και δεν της άρεσε. Ναι. Για ποιο λόγο, επειδή δεν της άρεσα εγώ ή επειδή δεν ήταν να παντρευτείς? Αυτό είναι μεγάλο θέμα τώρα. Βασικά θα το λύσουμε μια μέρα αυτό με τη μητέρα μου. Δεν της άρεσε η ιδέα ότι θα ξέρει ο κόσμος ότι θα είμαι παντρεμένος με τον ξάδερφό μου. Δεν θα την πείραζε δηλαδή να παντρευτώ με τον Λεωνάρντο Ντικάπριο, αλλά με σένα τώρα έχει ένα πρόβλημα. Όχι, αυτό ήθελα να ρωτήσω τώρα. Ότι να παντρεύεσαι με τον ξάδερφό σου είναι το πρόβλημα, δηλαδή να παντρεύεσαι με την ξαδέλφη σου, ή επειδή εσύ είσαι άντρας με άντρα να μην όχι, επειδή είσαι η οικογένειά μου, δεν κάνει, απαγορεύεται. Κατάλαβε τι θα πει ο κόσμος που παντρεύεται οικογενειακό πρόσωπο. Καταλαβες. Ναι. Και τελικά αυτή η ιδέα σταμάτησε έτσι όπως άρχισε, ενώ ήμουν ενθουσιασμένος εγώ πολύ και εσύ ήσουν περισσότερο. Ίσως, ναι, ίσως πρέπει να το πω. Όχι, δεν ήταν ακριβώς έτσι. Όμως καλά, το βίντεο υπάρχει, δεν ξέρω. Το βίντεο υπάρχει, όμως πρέπει να πούμε ότι ίσως αυτές είναι οι ιδέες που μας βγαίνουν όταν έχουμε πιει λίγο μπύρες. Και ίσως δεν ήταν μία από τις καλύτερες μας ιδέες. Πάλι δεν ακούγεται λογικό, να ξέρεις. Άμα πίνεις μπύρες και ονειρεύεσαι να παντρευτείς τον ξάδερφό σου, δεν είναι πολύ λογικό. Εγώ δεν ονειρεύτηκα. Εγώ νόμιζα ότι είμαι μισός, είμαι μπάσταρδος. Έχω την ελληνική εθνικότητα και τη γερμανική. Και σε εκείνη τη στιγμή ήμουν έτσι, είμαι ο Γερμανός, θα σε σώσω. Μάλιστα. Έλα Άγη, όλη τη ζωή μου με κερνάς μπύρες, με δείχνεις τα πάντα στην Ελλάδα, είναι η στιγμή μου να σε φτιάξω. Αντί να σκεφτείς να μου δώσεις 5.000 ευρώ, σκέφτηκες να με παντρευτείς και δεν κοιμόμαστε στο ίδιο κρεβάτι. Κοίτα, άμα θα είχα... Καλό ήταν και αυτό, δεν λέω. Και εμένα μου άρεσε. Δεν μπορώ. Τώρα τα αλλάζεις λίγο τα πράγματα και αφού λέω... μου άρεσε, συμφωνώ, γιατί καλά ήταν. Κοίτα, ο λόγος όμως ήταν για να μπορέσεις να έρθεις στη Γερμανία. Εκείνη τη μέρα, επειδή αυτό είναι το θέμα, βασικά είμαστε μια οικογένεια, δεν είμαστε και οι πιο έξυπνοι. Επειδή τότε ήδη η Ελλάδα ήταν στην Ευρώπη και δεν υπήρχε κανένα θέμα. Αυτό ήταν βασικά η τύχη μας. Απλά αυτό νομίζω ότι είναι ένα ωραίο παράδειγμα πόσο μεγάλη είναι η αγάπη μας. Και πόσο σεβόμαστε ο ένας τον άλλον, που θα μπορούσαμε να κάνουμε τέτοιες μαλακίες. Ναι, δηλαδή επειδή θέλουμε μόνο το καλό για τον άλλον. Ναι, καλό. Ωραία το είπες. Ωραία το είπα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουμε πάρει τα πράγματα πολύ από την αρχή, γιατί δεν ξέρω, μάλλον κάπως έτσι
θα τα πηγαίναμε ούτως ή άλλως. Θα λέγαμε γιατί εγώ είμαι στη Γερμανία και εσύ στην Ελλάδα. Οπότε εμένα με βόλεψε έτσι που ξεκίνησε η εκπομπή. Μου αρέσει. Σ' αρέσει, επειδή... Γιατί μετά μπορούμε να βασίσουμε όλα μας τα θέματα και γιατί μιλάμε για αυτά και γιατί εγώ είμαι εδώ, γιατί εσείς εκεί, πώς κατέληξε να είναι έτσι, τι είχε γίνει εδώ, τι είχε γίνει εκεί, με μεγάλη θεματολογία που δεν ξέρω αν ο κόσμος θέλει να τα μάθει όλα, αλλά εμείς θα τα πούμε. Ναι, ίσως πρέπει να πούμε κιόλας ότι αυτή είναι η πρώτη εκπομπή μας, όμως δεν είναι η πρώτη φορά που κάνουμε την πρώτη εκπομπή μας. Είναι περίπου η 4η φορά που κάνουμε την πρώτη εκπομπή μας. Αυτό είναι κάτι σαν το Back to the Future. Αυτό είναι Back to the Future, ναι, ή είναι κάτι σαν κολλημένος, πώς λέγεται, κατάλαβες. Πες στα γερμανικά, μήπως καταλάβω, γιατί παρεμπιπτόντως μιλάω και λίγα γερμανικά, θα κάνουμε καμιά δοκιμή καμιά φορά να γελάσουμε και από αυτή την πλευρά. Hängen geblieben. Κόλλησες. Ναι. Κόλλημα, ναι. Ναι, αυτό είπες, εντάξει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το μάθημα ελληνικών που μου κάνεις. Νόμιζα ότι δεν έβρισκες τη λέξη, βρεντάγω. Βασικά, ίσως να πούμε και κάποιες άλλες πληροφορίες τώρα, γιατί αφού είναι η πρώτη, βασικά είναι η 4η πρώτη εκπομπή μας, και όπως καταλάβω ότι η πρώτη εκπομπή τα εξηγούσαμε πολύ καλύτερα παρά τη 4η πρώτη εκπομπή. Ένα θέμα που το κάνουμε στα ελληνικά είναι επειδή τα ελληνικά μου δεν είναι τα καλύτερα και ο ξαδερφός μου το βρίσκει πολύ αστείο να πω λάθη στα ελληνικά. Αυτό είναι ένα θέμα. Το άλλο θέμα είναι ότι το είπαμε ότι αγαπιόμαστε πάρα πολύ ο ένας τον άλλον και έχω καλέσει τον Άγη να έρθει στο Βερολίνο, στο κρεβάτι μου. Ήρθε στο Βερολίνο, δεν ήρθε στο κρεβάτι μου, χάρηκε η κοπέλα μου γι' αυτό. Όταν έλειπα δεν ξέρω τι έγινε. Το πρόβλημα είναι ότι πήγα στο δίπλα κρεβάτι για την ακρίβεια. Δεν πήγα στο δικό του το κρεβάτι, αλλά πήγα στο ακριβώς δίπλα. Και αυτό ήταν το χειρότερο απ' όλα. Γιατί σκεφτείτε τώρα τον ξάδερφό μου, ο οποίος περίμενε πόσα χρόνια για να πάω στο κρεβάτι του. Και εγώ ήρθα μέχρι εδώ, αλλά δεν πήγα στο δικό του. Πήγα 10 μέτρα πιο μακριά. Αυτό σκεφτείτε το λίγο να είστε σε ένα σαλέ πάνω στον Όλυμπο, με το γκομενάκι της ζωής σας. Και να πει ναι, πάμε μαζί στους σαλέ στον Όλυμπο. Και μετά σου λέει ναι, όμως εσύ θα κοιμηθείς σε αυτό το δωμάτιο και εγώ σε αυτό το δωμάτιο. Είναι μεγάλη πληγή αυτό. Άγι, να σου πω τώρα λίγο κάτι, επειδή όλο το πας εκεί στο θέμα. Και μ' αρέσει. Μα εσύ έλεγες για το κρεβάτι. Όχι, και μ' αρέσει, επειδή το πας όλο σε ένα θέμα ότι εγώ είμαι λίγο περίεργος και με αγόρια και κρεβάτι και τέτοια και... οι αγαπητέ μου ακροατές, να ξέρετε ότι στη συνέχεια της εκπομπής θα σας πω πολλές ιστορίες, αληθινές ιστορίες όμως, για τον Άγη. Και επειδή, όχι, αυτό είναι ένα σκοπό της εκπομπής μας, ότι είμαστε ειλικρινοί και θα πει έλα, και ο Άγης ότι... το μαθαίνω αυτό ρε μαλάκα, ειλικρινής. Ειλικρινής, είναι και κακός δάσκαλος ο Άγης. Γι' αυτό λένε ότι μη πας μεθυσμένος στο μάθημα. Η αλήθεια είναι ότι μάλλον λίγες φορές έγινε αυτό στη ζωή μας. Θα πάμε... Μάθημα. Στόπερ στο μάθημα. Εν πάση περιπτώσει, πάμε παρακάτω. Τι ήθελες να πεις? Ήθελα να πω ότι πες τα Άγη, τώρα είναι η 4η πρώτη εκπομπή. Πιστεύω ότι ακόμα νομίζει ο κόσμος ότι εσύ είσαι ο πιο normal. Όμως επειδή είμαστε περίπου οι ίδιοι και εσύ είσαι πιο μεγάλος, άρα οι εμπειρίες σου είναι πιο πολλές, θα έχεις κάνει πολύ πιο πολλές χαζομάρες που εγώ τους ξέρω και θα τις πω. Ένα πρόβλημα είναι αυτό, ναι. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, ναι. Είπαμε, αυτό είναι ο σκοπός της εκπομπής σας, ό,τι να γίνει ας γίνει. Στην τελική απλά ελπίζουμε ότι οι ακροατές μας δεν θα ξεπεράσουν τους 4 και δεν θα είναι περισσότεροι και άλλοι από τους φίλους μας που ήδη τα ξέρουν, γιατί θα είναι λίγο ντροπή μάλλον.
Αγαπητοί μου ακροατές, αυτός ήταν ο DJ Ixla από το συγκρότημα Είναι Σαν Πανικό. Ελπίζουμε ότι σας άρεσε. Πληροφορίες για τη μουσική του και τους τα βρείτε στο link. Τώρα live τα βάζουμε. Ποιο link? Κάτω από το YouTube βίντεο. Οκ, cool. Και ναι, νομίζω ότι αυτή η εκπομπή έχει πιο πολύ σχέση με ότι δεν παίζεις ότι είσαι κάποιος. Δηλαδή δεν το σκέφτεσαι να είσαι cool και όχι cool. Απλά μπαίνεις έτσι αληθινός πως είσαι. Συγγνώμη που γελάω, προσωπική λόγη. Κοίτα, ναι, είναι μια εκπομπή που δεν ξέρεις, άμα παίζει μουσική, ακούμε κι εμείς. Δεν μιλάμε τώρα πώς θα συνεχίζουμε και τέτοια. Αυτό δεν έχει. Είναι live από την καρδιά, δεν το σκεφτόμαστε. Δεν υπάρχουν... είναι live, πώς να το πω, δηλαδή τη στιγμής. Δεν υπάρχει όριο να το σκεφτόμαστε τι θα γίνει next. Και εγώ νομίζω ότι ένα θέμα που τους νοιάζει όλο τον κόσμο και πρέπει να το σκεφτούν όλοι και πρέπει να το ξέρουν κιόλας όλοι, είναι τι σου είπε ο γιατρός στην εγχείρηση ή στο πουλί σου που είχες. Καλή φάση. Γιατί ποιος είπε ότι είχα εγώ εγχείρηση στο πουλί μου? Εσύ το είπες. Εκεί στην Ελλάδα κουτσομπολεύουν, Κουτσομπολεύουν στην Ελλάδα. Είχε στην Ελλάδα και όλο μαλακίες ακούς κατευθείαν. Είμαι μακριά σου τώρα, μπορώ να πω ναι, έτσι αυτό είναι. Δηλαδή... Εντάξει. Ρώτα αυτούς που στο είπανε τώρα, εγώ θα σου τα λέω, τι να σου πω, Κοίτα, δεν ξέρω τίποτα. Αυτό λέγεται instant karma. Άμα γαμάς τον άλλον και έρχεται κατευθείαν πίσω, αυτό είναι instant karma. Είναι καλύτερο από το μετά από εγώ δεν πιστεύω σε αυτά τα πράγματα. Να μην ξεφεύγουμε από το θέμα. Εγώ πιστεύω ότι... Ξεφεύγουμε από το θέμα, αφού τώρα λέμε ό,τι να είναι. Ποιος τα είπε αυτά καταρχήν? Γιατί τώρα θα έρθω κι εγώ στα κοντά εκεί πέρα. Καταρχήν είπες, απλά να μάθω. Καταρχήν είπα. Θέλω να βάλω μερικούς ανθρώπους στη θέση τους που λένε τέτοιες κακεντρέχειες και βρωμιές. Για πες μου, ποιος το είπε αυτό? Ποιος μου είπε για το πουλί σου? Ποιος το είπε αυτό? Μου το είπε ένα πουλάκι που πέρασε. Και μου έλεγε και λέω αλήθεια. Και λέει και λέω όχι ρε. Και λέει και λέω και λέει ναι. Κατάλαβες, έτσι έγινε. Έτσι, αυτό ήταν η ζήτηση. Αυτό το πουλάκι μήπως ήταν εγχειρισμένο? Όχι, μια χαρά ήταν. Εγώ νομίζω τη δικιά του ιστορία έλεγε, δεν ξέρω. Όχι. Όχι. Εγώ νομίζω ότι ήρθε η ώρα του instant karma. Ναι. Και όπως άρχισε η εκπομπή, τελειώνει με το instant karma. Και αυτό είναι το νόημα της εκπομπής. Και ξέρεις κάτι, κάθε εκπομπή θα έχει ένα νόημα στο τέλος. Οκ. Και ποιο είναι το νόημα της σημερινής? Έχει και τη φωνή τη νούμερο 5. Ναι. Που την έβγαλες εσύ. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου το δίνεις αυτό. Ναι. Όμως έχει και το νόημα της εκπομπής. Και το νόημα αυτή της εκπομπής είναι το instant karma. Και εκεί που με γαμούσες στο τέλος, στην αρχή, σε γαμάω εγώ στο τέλος. Άντε, εντάξει. Βασικά, κοίτα, επειδή είμαι καλός ξάδερφος και επειδή αφού έτσι κι αλλιώς τα είπανε και στα προλάβανε, για να μην σε βγάλω εκτός της ροής, γιατί θα μπορούσα, δεν μου είναι και πολύ δύσκολο. Θα βοηθήσω λίγο τη ροή της εκπομπής και... λέει εδώ, περίμενε λίγο. Ωραία. Και θα πω ότι έχω 2 ρητές εντολές βασικά. 2 εντολές έχω πάρει από τον γιατρό, ο οποίος παρεμπιπτόντως μου έραψε το πουλί μου εχθές λόγω... Τρελό σεξ, ναι, εντάξει. Ενός ατυχήματος. Και ο οποίος... Το ένα πράγμα που μου είπε και με ανησύχησε πάρα πολύ ήταν ότι με εντολή γιατρού δεν μπορώ πλέον για τις επόμενες 15 μέρες να βλέπω πορνό. Και το οποίο είναι για εντολή γιατρού παραπάει. Και το δεύτερο πράγμα το οποίο μου είπε και πάλι με αποσυντώνησε λίγο γιατί δεν ήξερα, ήταν ότι θα πρέπει λίγο να προσέχω με τις στήσεις μου. Ναι. Αν τυχόν έχω ποτέ θα πρέπει να το βάλω μέσα σε παγάκια. Ναι. Και τώρα κάνουμε ένα τεστ έλεγχο. Για πες.
θα σου πούμε λίγο έτσι βρώμικες ιστορίες και θα δούμε τι θα γίνει και πόσο καλό ελέγχεις τον εαυτό σου. Το κακό είναι ότι κανένας δεν θα δει τα αίματα. Οπότε δεν έχει νόημα. Δηλαδή, άμα θα γίνει αυτό, από ό,τι κατάλαβα, θα γίνει blood explosion. Κοίτα, όμως, έχω ετοιμάσει τα πάντα. Έχουμε εδώ ένα μηχάνημα που μπορώ να... Αφού εσύ είσαι συνδεμένος στο μηχάνημα πίεσης, ναι. Θα ακούσουμε τώρα στη στιγμή που λέω την ιστορία. Το πιπ, πώς δεν πίεση. Θα ακούμε για την καρδιά σου πόσο θα χτυπήσει. Εντάξει. Ναι. Εσύ απλά να χαλαρώνεις, Άγιε, να κλείνεις τα μάτια σου και θα σου πω μια ιστορία. Εντάξει. Εντάξει, είμαι έτοιμος. Οκ. Ξεκίνα. Τα μάτια σου... Έχει έρθει ο ξάδερφος στην Ελλάδα. Είναι πολύ γοητευτικός αυτή τη νύχτα και σου προτείνει να παντρευτείτε. Η πρώτη νύχτα του γάμου κυλάει. Τέλος. Τα μάτια κλειστά. Κλείνουμε τα μάτια μας. Όχι εσύ ρε βλάκα, εγώ. Γι' αυτό σταμάτα τις μαλακίες τώρα. Περπατά σε μια παραλία. Ακούς τη θάλασσα. Σε χέζει ένα πουλί. Δεν σε πειράζει. Είναι το πουφάν του αδελφού σου. Συνεχίζεις. Ο ήλιος σε χτυπάει στα μούτρα. Ξαφνικά βλέπεις μια γιαγιά. Σκύβεται η γιαγιά. Σκύβει. Σκύβει η γιαγιά. Σκύβει. Εκεί που σκύβει, εκεί που σκύβεται, έρχεται λίγο αέρας και της ανεβάζει το φόρεμα. Αχ, τι μυρωδιά. Πέθαμε. Ο Χριστός και η μάνα του. Αυτό είναι για να χάσω το πουλί μου, όχι για να δεις τι γίνεται. Αφού βλέπουμε στο μηχάνημα τώρα, Άγιο, ότι σου αρέσει αυτή η ιστορία. Η πίεση μου ανεβαίνει. Αφού βλέπω. Τώρα εσύ μπορείς να πεις ότι θες η καρδιά σου λέει τα πάντα. Βεβαίως. Αυτό είναι τεχνολογία, δεν μπορεί. Είναι live και δεν μπορείς να το αλλάξεις. Είναι fake. Αυτό είναι αλήθεια. Αχ, τι μυρωδιά. Ψαρίλα. Παίρνεις μια ανάσα βαθιά. Πολύ τσιγάρο. Αυτό δεν είναι ιστορία. Τέλος πάντων. Ωραία. Πολύ ωραία. Το συμπέρασμα ποιο είναι? Ναι, το συμπέρασμα είναι ότι... Είπα μια ιστορία. Έχω γίνει γκουρού εδώ πέρα στη Γερμανία, η αλήθεια είναι. Για πες. Τι να πω, γιατί έχω γίνει γκουρού? Ναι. Δεν μπορείς να πεις βασικά... ότι έχω γίνει γκουρού και δεν λέγεις για ποιο λόγο. Θα πω για ποιο λόγο. Η αλήθεια είναι ότι είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου στην οποία έχω ζήσει στο ίδιο σπίτι με τόσους πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους και αυτό απαιτεί να είσαι γκουρού. Εντάξει, στην αρχή λίγο δυσκολεύτηκα, η αλήθεια είναι. Αλλά τώρα πια δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μπορώ να μείνω με όποιον να είναι
Ναι. Οι ιστορίες μου είναι εκλεκτές. Θα με συγχωρέσεις που δεν μπορώ να αναφερθώ σε συγκεκριμένους ανθρώπους. Γιατί είναι η τρίτη. Εκτός αν κάνουν κάποιο comment στην εκπομπή που μετά θα τους βγάλω στη φόρα, θα τους ξεφτυλίσω τελείως. Αλλά μέχρι τότε δεν θα κάνω κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, ναι, είμαι γκουρού για αυτόν ακριβώς το λόγο, γιατί οι άνθρωποι γύρω μου με έχουν διδάξει φοβερά μαθήματα για το πώς να ακούω αυτές τις ηλίθιες ιστορίες που μερικοί έχουν να μου πούνε και να μου ανεβαίνει η πίεση μόνο λίγο. Καταλαβες? Κατάλαβα, ναι, όμως μόλις έριξα ένα σπίρτο σε 4 κουτιά μπύρες, 3 άδειες και το σπίρτο το έριξα. Δεν πειράζει. Όχι, σε ακούω πάρα πολύ φιλοσοφικό, είναι για πες, συνέχισε. Δεν ήθελα να πω κάτι παραπάνω, τώρα μην περιαυτολογώ κιόλας, θα μπορείς εσύ να πεις κάτι για μένα άμα θα ήθελες, το οποίο θα έχει πιο πολύ νόημα. Κοίτα, εγώ θέλω να πω ότι έχει σχέση με σένα, έχει και σχέση με μένα. Έχει σχέση και με μένα. Έχει σχέση και με μένα. Είναι η πρώτη βραδιά στην Νικήτη. Ναι. Σήμερα πήγες πρώτη φορά. Χθες ήμουν πρώτη φορά, όμως εκείνη τη νύχτα άκουγα αλεπούδες, όχι αλεπούδες. Θα σε ρωτούσα τώρα πώς ακούγονται οι αλεπούδες. Όχι. Αλεπούδες γκρίζλι. Πώς λέγεται αυτά? Κουκουβάγες. Όχι ρε, κουκουβάδες. Λύκους. Λύκους, αυτά τα που είναι κόκκινα. Αλεπούδες. Αλεπούδες είναι. Ναι, πώς ακούγονται οι αλεπούδες? Οι αλεπούδες ξέρεις πώς ακούγονται? Πώς? Ναι. Αλήθεια. Φρικάρεις. Οκ. Κλαις, δεν ήξερα αυτό. Είσαι η μάγισσα της Μπλέβιτς? Κλαις, όχι, είναι αλεπούδα και τρέχεις μέσα στο σπίτι. Αλεπούδα. Αλεπού ρε μαλάκα. Αλεπούδα. Τέλος πάντων. Ωραία είναι αυτή η εκπομπή, μου αρέσει. Είναι η τέταρτη πύρα και έχω ρίξει σπίρτο μες στην πύρα. Σπίρτο μέσα, θα γίνει δουλειά. Γι' αυτό η φωνή μου είναι λίγο περίεργη. Έχει σκληρή λίγο. Και όχι, αυτό το θέμα είναι και... Άκουγες τις αλεπούδες λοιπόν? Όλα αυτά φρίκι, ήχους εκεί, κρύο μέσα στο σπίτι, να ανάβω τζάκι, όλα αυτά μαζί, όλα πολύ φρίκι. Δηλαδή από όλο στο Βερολίνο έφτασα δεν θα έλεγα τίποτα, όμως σε μια άλλη ζωή, τρόπο ζωής, στην Νικήτη. Ναι. Όμως αυτό που με φρίκαρε πιο πολύ από τα πάντα, βέβαια το πρώτο ήταν που δεν δούλευε το ίντερνετ. Okay. δεν είμαι και στο backland, τέλος πάντων. Είναι ότι που σε παίρνω εγώ σήμερα τηλέφωνο και σου λέω ρε Άγιε, από αυτό το τηλέφωνο μπορώ να σε πάρω τζάμπα. Και εσύ μου λες έτσι, και θα με πάρεις κάθε μέρα, Και εκεί ήμουν έτσι, ναι. Και εκεί κατάλαβα ότι φυσικά αυτό είναι το καλύτερο που θα έχω στη ζωή μου. Ότι θα σε πάρω κάθε μέρα τηλέφωνο. Και θα πρέπει κάποια στιγμή να πάρουμε απόκρυψη για να το σηκώσεις. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα ήταν ωραίο πάντως να γίνει κάπως έτσι κάποια στιγμή. Να πάρουμε απόκρυψη. Ναι, να παίρνεις με απόκρυψη για να τη σηκώνω. Άσε που και δεν σηκώνω και τις αποκρύψεις δηλαδή. Τα φοβάμαι εγώ αυτά τα τηλέφωνα. Αλλά θα μπορείς να παίρνεις από αλλονού τηλέφωνο, να βρεις τους φίλους μου εκεί και να παίρνεις από αυτόν. Ξέρεις να λες, Γιώργο, δώσε λίγο το τηλέφωνο να πάρω για τον Άγιο και δεν μου το σηκώνει εμένα. Θα γίνει και αυτό κάποια στιγμή. Πόσο καιρό θα μείνεις εκεί? Θα μείνω 9 μήνες σίγουρα. 9 μήνες σίγουρα? 9 μήνες, όμως ξέρεις κάτι, τώρα που μιλάμε για χρόνο, φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής μας. Οκ, το παρατάμε εδώ λοιπόν. Ας το χρόνο να κυλήσει. Φτάνουμε
στο τέλος της πρώτης εκπομπή μας. Κάθε φορά και άλλη εκπομπή. Σίγουρα τέταρτη, σίγουρα μπορεί και πέμπτης. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να τελειώσουμε αυτή την εκπομπή με το νούμερο 5 και εσύ πρέπει να εξηγήσεις λίγο τι είναι το νούμερο 5, η φωνή νούμερο 5, για να καταλάβουμε όλοι. Και παίζουμε μετά από αυτό ένα τελευταίο κομμάτι και αυτή η εκπομπή είναι λίγο παραπάνω από το όριο. Ωραία, το όριο είναι για να ξεπερνιέται ούτως ή άλλως. Όριό μας ο ουρανός που λένε. Τι είπα. Ναι, όμως το NASA δεν υπήρχε τότε που το λέγανε αυτό. Τέλος πάντων, οκ, για πες. Εν πάση περιπτώσει. Η φάση λοιπόν όλη με τη φωνή νούμερο 5 είναι μια φωνή η οποία προφανώς προέρχεται από το λαρύγι μου, η οποία δημιουργήθηκε για τις ανάγκες μιας ραδιοφωνικής εκπομπής που έκανα στο παρελθόν, αλλά διατηρήθηκε μέχρι τώρα γιατί μας φάνηκε ιδιαιτέρως ελκυστική και τέλος πάντων τώρα πια τη χρησιμοποιούμε μόνο για πλάκα και είναι μόνο για να καλησπερίζουμε κοπελιές και κοπελιούς. Τη χρησιμοποιώ λοιπόν μία φορά κάθε εκπομπή, από ό,τι καταλαβαίνω τουλάχιστον από την πρώτη πέμπτη εκπομπή μας. Και αυτή είναι για να σας πω καληνύχτα. Θες να πεις πρώτα καληνύχτα εσύ και μετά να πω εγώ με τη φωνή νούμερο 5 ή θες να κάνεις τον επίλογο? Θα πω εγώ ένα καληνύχτα. Θα πω και ένα ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Στους ακροατές μας. Ναι. Που σίγουρα θα έχουν σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα. Μετά από αυτή την εκπομπή. Πριν και μετά, ξέρω εγώ, δηλαδή, ναι, μήνυσης να μην μας κάνετε. Ναι, αυτά. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και ένα μεγάλο καληνύχτα. Ωραία, τέλεια. Τώρα είναι η σειρά μου να πω με τη φωνή νούμερο 5. Καληνύχτα κορίτσια. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Νομίζω τελειώσαμε. Μπορείς να δώσεις το κομμάτι από ποιον θα είναι και γιατί θα είναι και θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά. Το τελευταίο κομμάτι θα είναι πάλι του Αλέξη, του DJ Xla, που είναι από τους καλύτερους και πιο σοβαρούς και πιο αληθινούς hip-hopάδες, hip-hoppers που ξέρω στον κόσμο. Είναι ένα beat που νομίζω ότι όλοι θα το νιώθουμε. Αυτό είναι το τελευταίο beat για αυτή την εκπομπή. Θα ξανακούσετε σίγουρα πράγματα του Αλέξη και πληροφορίες, να βρείτε κομμάτια του συγκρότημά του κάτω από την εκπομπή του YouTube. Καληνύχτα. The Cheesy Show. Worldwide music for a